Ήταν μια εξαιρετική ταινία, αλλά φαινόταν ότι υπήρχε αντίσταση σε αυτήν την ταινία. Ο Μέλ Γκίμψον ήταν στο podcast του Τζο Ρόγκαν μιλώντας για τη συνέχεια του «Τα πάθη του Χριστού». Τι θα γινόταν αν η πιο αμφιλεγόμενη ταινία του αιώνα περιείχε μυστικά που κανείς δεν ήταν γραφτό να ανακαλύψει? Όταν ο Μέλ Γκίμψον κάθισε με τον Τζο Ρόγκαν, συνέβη κάτι εξαιρετικό. Η συζήτηση ξεκίνησε αρκετά αδιάφορα, θίγοντας την κινηματογραφική παραγωγή, την πίστη και την πολιτική του Χόλιγουντ. Αλλά τότε ο Γκίμψον άρχισε να αποκαλύπτει τι πραγματικά συνέβη πίσω από τις κάμερες των παθών του Χριστού. Και ξαφνικά η αίθουσα έμεινε σιωπηλή. Ο Ρόγκαν, ένας άνθρωπος που έχει πάρει συνεντεύξεις από προέδρους μαχητές και πληροφοριοδότες, ήταν εμφανώς συγκλονισμένος. Δεν επρόκειτο για μάρκετινγκ, δεν επρόκειτο για διαμάχη για κλικ. Ο Γκίμψον τραβούσε μια κουρτίνα που το Χόλιγουντ είχε αγωνιστεί απεγνωσμένα να κρατήσει κλειστή. Και μόλις καταλάβετε τι έχασαν όλοι σε αυτή την ταινία, δεν θα την ξαναδείτε ποτέ με τον ίδιο τρόπο. Την ιστορία που κανείς δεν ήθελε να υποθεί για να καταλάβουμε τι αποκάλυψε ο Γκίμψον. Πρέπει να επιστρέψουμε στην αρχή. Τα πάθη του Χριστού δεν είχαν ποτέ σκοπό να είναι τέλος, να είναι απλώς ένα ακόμη βιβλικό έπος. Ο Γκίμψον δεν ενδιαφερόταν για την σαρωτική κινηματογράφηση και την προβλέψιμη αφήγηση. Ήθελε κάτι ομό, κάτι σπλαχνικό, κάτι που θα άρπαζε το κοινό από το λαιμό και θα αρνιόταν να το αφήσει μέχρι να καταλάβουν πραγματικά τι σημαίνει στην πραγματικότητα η θυσία. Ήταν σαν να γυρίζει σε αυτή την ταινία και η ιδέα ήταν ότι όλοι είμαστε υπεύθυνοι για αυτό, ότι η θυσία του ήταν για όλη την ανθρωπότητα. Όπως εξήγησε ο Γκίμψον στο Ρόγκαν, όλο το θέμα ήταν ότι όλοι είμαστε υπεύθυνοι για αυτό, ότι η θυσία του Χριστού δεν ήταν απλώς ένα ιστορικό γεγονός, αλλά κάτι με σημερινές επιπτώσεις για κάθε άτομο που την παρακολουθούσε. Πέρασε χρόνια μελετώντας τα 4 Ευαγγέλια, εμβαθύνοντας σε κάθε εδάφιο για τις τελευταίες ώρες της ζωής του Ιησού Χριστού. Αλλά πήγε βαθύτερα από όσο θα τολμούσαν οι περισσότεροι κινηματογραφιστές. Αντλούσε πληροφορίες από αρχαία κείμενα και θεολογικές πηγές, συνδυάζοντας όχι μόνο τα ίδια τα γεγονότα, αλλά και το βάρος πίσω από αυτά τον πνευματικό πόλεμο, το ανθρώπινο κόστος, τον θεϊκό σκοπό που κρύβεται μέσα σε κάθε στιγμή πόνου. Η αρχική σκηνή σας λέει ακριβώς τι είδους ταινία είναι αυτή. Βρισκόμαστε στον κήπο της Γεσημανή. Το σκοτάδι πιέζει. Ο Ιησούς γονατίζει σε προσευχή, ενώ οι πιο στενοί σύντροφοί του πέφτουν, κοιμισμένος γύρω του. Η ευαλωτότητα είναι συντριπτική. Να κάποιος απόλυτα θεϊκός, αλλά και απόλυτα ανθρώπινος, που υδρώνει και στάζει αίμα, καθώς ένα αβάσταχτο βάρος τον συνθλίβει. Τότε εμφανίζεται ο Σατανάς γλιστρώντας μέσα από σκιές, ψιθυρίζοντας αμφιβολίες. Ένα φίδι εμφανίζεται, αλλά ο Ιησούς το συντρίβει κάτω από τη φτέρνα του. Μια άμεση κλίση πίσω στη γένεση και την πρώτη κιόλας υπόσχεση της λύτρωσης. Κάθε πλαίσιο φέρει ένα νόημα. Κάθε σκιά είναι σκόπιμη. Κάθε ατάκα διαλόγου αντυχεί με θεολογικό βάθος που ανταμείβει όσους δίνουν ιδιαίτερη προσοχή. Δεν ήταν μια ταινία σχεδιασμένη για απλή προβολή. Ο Γκίμψον δημιούργησε κινηματογράφο που απαιτεί να σκύψεις μπροστά, να ασχοληθείς βαθιά και να αναμετρηθείς με κάτι πολύ μεγαλύτερο από τον εαυτό σου. Τι προσπάθησε να θάψει το Χόλιγουντ? Κατά τη διάρκεια της συνομιλίας του με τον Ρόγκαν, ο Γκίμψον αποκάλυψε κάτι για το οποίο οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μιλούν ποτέ ανοιχτά. Κάτι που εξηγεί γιατί αυτή η ταινία αντιμετώπισε τόσο εξαιρετική αντίσταση από την αρχή. Παρατήρησε ένα μοτίβο μέσα στη βιομηχανία, ένα διπλό πρότυπο που λειτουργούσε σιωπηλά αλλά αποτελεσματικά. Ταινίες που εξερευνούσαν διάφορες θρησκευτικές παραδόσεις συχνά έτυχαν σεβασμού λεπτών απεικονίσεων και προσεκτικού χειρισμού. Αλλά όταν επρόκειτο για χριστιανικές ιστορίες, η αντίδραση ήταν θεμελιωδώς διαφορετική. Σκεπτικισμός, απόρριψη, μερικές φορές απροκάλυπτη εχθρότητα. Ο χριστιανισμός είναι η μόνη θρησκεία που επιτρέπεται να υποτιμάς. Ναι. Ο χριστιανισμός είναι η μόνη θρησκεία όπου οι άνθρωποι ασπάζονται όλες αυτές τις διαφορετικές θρησκείες μέχρι να έρθει η ώρα του χριστιανισμού. Τα έργα χαρακτηρίστηκαν ως παλιωμοδίτικα πολύ σοβαρά, εκτός επαφής με το σύγχρονο κοινό. Η υπόθεση ήταν πάντα ότι κανείς δεν ήθελε πλέον να βλέπει τέτοιου είδους περιεχόμενο. Ο Γκίμψον βίωσε αυτή την αντίσταση προσωπικά και οδυνηρά.
Στούντιο που θα έπρεπε να αγωνίζονται για να χρηματοδοτήσουν ένα έργο ενός βραβευμένου με Όσκαρ σκηνοθέτη, ξαφνικά πάψανε. Τα τηλεφωνήματα έμεναν αναπάντητα. Οι συναντήσεις ακυρώθηκαν. Οι συνάδελφοι που είχαν συνεργαστεί μαζί του για χρόνια άρχισαν να κρατούν αποστάσεις. Το μήνυμα δεν θα μπορούσε να είναι πιο ξεκάθαρο. Αυτή η συγκεκριμένη ιστορία δεν ήταν ευπρόσδεκτη και ούτε ο σκηνοθέτης προσπαθούσε να την πει. Η βιομηχανία δεν αμφισβήτησε απλώς την εμπορική βιωσιμότητα. Αντιτάχθηκε ενεργά στο ίδιο το περιεχόμενο, αλλά ο Γκίμψον αρνήθηκε να αποχωρήσει. Η καθολική του ανατροφή σήμαινε ότι δεν επρόκειτο απλώς για επαγγελματική φιλοδοξία. Ήταν προσωπική αποστολή. Όταν η παραδοσιακή χρηματοδότηση στέρεψε, χρηματοδότησε ο ίδιος το έργο. Συγκέντρωσε μια ομάδα πιστών που συμμερίζονταν το όραμά του και δεν φοβόντουσαν τις αντιπαραθέσεις. Αυτό που προέκυψε από αυτή τη δοκιμασία της αντιπολίτευσης σόκαρε τους πάντες. Τα πάθη του Χριστού έγιναν μία από τις ταινίες με τα υψηλότερα έσοδα στην ιστορία, αποδεικνύοντας ότι εκατομμύρια θεατές διψούσαν για ακριβώς το είδος της τολμηρής. Ασυμβίβαστης αφήγησης που τα στελέχη του Hollywood επέμεναν ότι κανείς δεν ήθελε. Υπερφυσικά γεγονότα που αψηφούσαν την εξήγηση. Η δημιουργία αυτής της ταινίας ήταν κάθε άλλο παρά συνηθισμένη. Αυτά που μοιράστηκε ο Γκίμψον με τον Ρόγκαν πέρασαν σε ένα έδαφος που ακούγεται σχεδόν αδύνατο να πιστέψει κανείς. Γεγονότα που έλαβαν χώρα στα γυρίσματα και το συνεργείο δεν μπορεί ακόμη να εξηγήσει. Ο Τζιμ Κάβισελ, που υποδίθηκε τον Σισού, υπέστη γνήσια σωματικά βάσανα που μεταφράστηκαν στην οθόνη με τρόπους που κανένα ειδικό εφέ δεν μπορούσε να αναπαράγει. Ο σταυρός που κουβαλούσε ζύγιζε πάνω από 30 λίβρες. Σε μια λήψη ο ώμος του εξάρθρωσε εντελώς. Κατά τη διάρκεια της σκηνής του μαστιγώματος τον χτύπησαν 2 φορές τα μαστιγώματα. Μία φορά τόσο δυνατά που του έκοψαν τον αέρα, αφήνοντας τα χέρια του να αιμορραγούν και να τρέχουν. Ο πόνος του δεν ήταν ερμηνεία. Ήταν απολύτως αληθινός. Και αυτή η αυθεντικότητα διαπερνά κάθε καρέ της τελικής ταινίας. Μετά ήρθε ο κεραυνός. Θεό. Ο βοηθός του σκηνοθέτη Τζον Μικελίνι χτυπήθηκε 2 φορές κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Ο ίδιος ο Καζέλ φέρεται να χτυπήθηκε κατά τη διάρκεια της σκηνής της Σταύρωσης, αλλά βγήκε από τη σκηνή ως εκθαύματος σώος και αυλαβής. Το πάθος, ενώ χτυπήθηκε από κεραυνό στο τελευταίο πλάνο της ταινίας, αλλά πριν από αυτό ήταν εξάρθρωση ώμου. Ο κεραυνός στη βιβλική παράδοση αντιπροσωπεύει τη θεϊκή δύναμη και κρίση. Εμφανίζεται σε καθοριστικές στιγμές σε όλη την Αγία Γραφή. Το πλήρωμα δεν μπορούσε να εξηγήσει τι συνέβαινε γύρω του. Αυτά τα περιστατικά δημιούργησαν μια ατμόσφαιρα όπου τα όρια μεταξύ φυσικού και υπερφυσικού έμοιαζαν επικίνδυνα λεπτά. Ο κόσμος άρχισε να αναρωτιέται αν συνέβαινε κάτι πέρα από την συνηθισμένη κινηματογραφική παραγωγή. Οι μεταμορφώσεις επεκτάθηκαν πέρα από το φυσικό πεδίο. Ο Λούκα Λάιονελ, ο οποίος υποδίθηκε τον σκαριώτη του Ιούδα, μπήκε στην παραγωγή ως άθεος. Μέχρι την ολοκλήρωση των γυρισμάτων είχε γίνει πιστός βαθιά αλλαγμένος, αφού πέρασε μήνες εξερευνώντας θέματα προδοσίας και λύτρωσης. Η Μάγια Μόργαν Στέρν, η οποία υποδίθηκε τη Μέρη, ήταν κρυφά έγκυος κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Ένα ήσυχο σύμβολο ζωής και θανάτου ανάστασης και ανανέωσης, συνυφασμένο με την ίδια την ιστορία που βοηθούσε να υποθεί. Η Γκίμψον μοιράστηκε επίσης αναφορές για ανεξήγητες θεραπείες. Ένα νεαρό κορίτσι με σοβαρή επιληψία πέρασε έναν ολόκληρο μήνα χωρίς επιληπτικές κρίσεις, αφού ήταν παρόν κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Άλλα κορίτσια φέρονται να είχαν αποκατασταθεί οι αισθήσεις τους, είτε αυτές ήταν θεϊκές. Παρεμβάσεις αξιοσημείωτες συμπτώσεις ή ψυχολογικές μεταμορφώσεις, το cast και το συνεργείο έφυγαν πεπισμένοι ότι είχαν συμμετάσχει σε κάτι πολύ μεγαλύτερο από μια κινηματογραφική παραγωγή. Μια σκηνή αποτυπώνει τέλεια το καλλιτεχνικό όραμα του Γκίμψον. Μετά τη Σταύρωση, το σώμα του Ιησού αναπαύεται στην αγκαλιά της Μαρίας, αντιχώντας την περίφημη πιετά του Μιχαήλ Άγγελου. Η σύνθεση αποτυπώνει ταυτόχρονα τη θλίψη και τη χάρη, την καταστροφή και την αξιοπρέπεια, την ανθρώπινη θλίψη και το θεϊκό σκοπό. Υπερβαίνει τη θρησκευτική παράδοση για να μιλήσει για τις καθολικές εμπειρίες αγάπης, απώλειας και ελπίδας. Οι κριτικοί διχάστηκαν, το κοινό μεταμορφώθηκε. Όταν τα πάθη του Χριστού τελικά έφτασαν στους κινηματογράφους, η κριτική αντίδραση διχάστηκε έντονα. Ο Ρότζερ Έρτ αναμφισβήτητα
ο πιο επιδραστικός κριτικός κινηματογράφου της γενιάς του, της απαίνει με 4 αστέρια, αποκαλώντας την πιο βίαιη και έντονη ταινία που είχε δει ποτέ. Ο Έρτ έγραψε ότι δεν είχε καταλάβει ποτέ πραγματικά το βάθος των παθών του Χριστού μέχρι που βίωσε την ακλόνητη απεικόνιση του Γκίμψον. Ο Ρότζερ Έρτ, όσο και αν αγαπούσε να επενεί και να εξυμνεί τις καλές ταινίες, αγαπούσε επίσης να επισημαίνει τα ελαττώματά τους. Άλλοι σεβαστοί κριτικοί επένεσαν την ειλικρίνεια και την καλλιτεχνική φιλοδοξία της ταινίας, συγκρίνοντας το σκηνοθετικό όραμα του Γκίμψον με το Masters of Spiritual Cinema. Ωστόσο, η διαμάχη προήλθε από πολλές κατευθύνσεις. Πριν από την κυκλοφορία της ταινίας, θρησκευτικοί ηγέτες εξέτασαν το σενάριο και εξέφρασαν σοβαρές ανησυχίες. Ανησυχούσαν ότι ορισμένες απεικονίσεις θα μπορούσαν να ενισχύσουν επικίνδυνα ιστορικά στερεότυπα που τροφοδότησαν τον αντισημιτισμό για αιώνες. Αυτές δεν ήταν επιπόλαιες αντιρρήσεις. Η ιστορία έδειξε πως τέτοιες αφηγήσεις είχαν χρησιμοποιηθεί ως όπλο για να δικαιολογήσουν διώξεις και βία. Ο Γκίμψον υποστήριξε ότι η πρόθεσή του ήταν να δείξει τη συλλογική ευθύνη της ανθρωπότητας για τον θάνατο του Χριστού, όχι να ξεχωρίσει κάποια ομάδα. Αλλά η συζήτηση τόνισε πόσο δύσκολη γίνεται αναπόφευκτα κάθε αναπαράσταση αυτής της ιστορίας. Οι μελετητές σημείωσαν ότι ο Γκίμψον περιελάμβανε σκηνές χωρίς άμεση βιβλική βάση, όπως τον Ιούδα να βασανίζεται από δαιμονικά παιδιά. Η απάντηση του Γκίμψον ήταν απλή. Αυτή ήταν μια καλλιτεχνική ερμηνεία που είχε ως στόχο να μεταφέρει πνευματικές αλήθειες, όχι ντοκιμαντέρ. Χρησιμοποίησε κινηματογραφική γλώσσα, συμβολισμό και οπτική μεταφορά για να εξερευνήσει θέματα ενοχής, λύτρωσης και πνευματικού πολέμου. Η ταινία κινήθηκε σε μια τεντωμένη γραμμή μεταξύ ιστορικής αναπαράστασης και θεολογικού στοχασμού. Διαφορετικοί θεατές έφεραν ριζικά διαφορετικές προσδοκίες και έφυγαν με ριζικά διαφορετικές εμπειρίες. Κάποιοι τη βρήκαν πνευματικά μεταμορφωτική, άλλοι τη βρήκαν προβληματική. Σχεδόν κανείς δεν έμεινε ουδέτερος. Η ένταση της συζήτησης απλώς ενίσχυσε το δημόσιο ενδιαφέρον. Άνθρωποι που κανονικά δεν θα σκεφτόντουσαν ποτέ θρησκευτικές ταινίες ένιωσαν την ανάγκη να κρίνουν μόνοι τους. Εκκλησιαστικές ομάδες οργάνωσαν μαζικές προβολές. Θρησκευτικοί ηγέτες έδωσαν κηρύγματα αναλύοντας τις επιπτώσεις της. Τα μέσα ενημέρωσης δημοσίευσαν αμέτρητες ιστορίες αναλύοντας κάθε καρέ. Ο Γκίμψον είχε δημιουργήσει κάτι που αρνήθηκε κατηγορηματικά να αγνοηθεί. Το έργο της Ανάστασης. Ο Γκίμψον δεν έχει ολοκληρώσει την εξερεύνηση αυτών των θεμάτων. Στην πραγματικότητα μόλις ξεκινά. Κατά τη διάρκεια της συνέντευξής του με τον Ρόγκαν, αποκάλυψε ότι για 6 έως 7 χρόνια αυτός και ο σεναριογράφος Ράνταλ Γουάλας αναπτύσσουν κάτι ακόμη πιο φιλόδοξο. Μια ταινία για την Ανάσταση που δεν αφηγείται μέσα από την συμβατική γραμμική αφήγηση, αλλά ως μια κοσμική εξερεύνηση της αιώνιας μάχης μεταξύ καλού και κακού. Ο Γκίμψον περιέγραψε το έργο ως απίστευτα φιλόδοξο. Εκτείνεται από την πτώση των αγγέλων μέχρι τον θάνατο του τελευταίου Αποστόλου. Δεν πρόκειται για μια απλή συνέχεια. Είναι μια επέκταση σε ένα πεδίο που ο mainstream κινηματογράφος δεν έχει ποτέ πραγματικά επιχειρήσει. Ο Γκίμψον θέλει να δείξει πώς αυτή η μοναδική στιγμή στην ιστορία, η Ανάσταση, συνδέεται με όλα όσα πριν και μετά. Βυθίζεται σε αρχαία κείμενα, θεολογικές συζητήσεις και ιστορική έρευνα για να δημιουργήσει μια αφήγηση που προκαλεί το κοινό να δει οικίες ιστορίες με εντελώς νέα μάτια. Για αυτόν τα Ευαγγέλια δεν είναι μυθολογία. Είναι ιστορία που αποδεικνύεται από την ακλόνητη μαρτυρία των Αποστόλων, οι οποίοι όλοι πέθαναν αντί να αρνούνται αυτά που είδαν. Όπως ρώτησε ευθέως ο Γκίμψον τον Ρόγκαν, ποιος πεθαίνει για κάτι που ξέρει ότι είναι ψέμα? Μόνο και μόνο αυτό το ερώτημα, πιστεύει, επικυρώνει τους υπερφυσικούς ισχυρισμούς που βρίσκονται στην καρδιά του χριστιανισμού. Η Ανάσταση παραμένει η πιο δύσκολη πτυχή της πίστης για πολλούς ανθρώπους. Κάποιος που εκτελείται, θάβεται και στη συνέχεια βγαίνει από έναν τάφο, αψηφά εντελώς τη φυσική τάξη. Ο Γκίμψον παραδέχεται ότι για μεγάλο μέρος της ζωής του αποδεχόταν αυτούς τους ισχυρισμούς επειδή οι άλλοι τους πίστευαν. Αλλά με την πάροδο του χρόνου αναζήτησε τη δική του κατανόηση. Αυτό το προσωπικό ταξίδι διαμορφώνει τώρα όλα όσα δημιουργεί. Δεν ενδιαφέρεται να κηρύττει στους προσιλητισμένους ή να παράγει περιεχόμενο που επιβεβαιώνει τις υπάρχουσες πεποιθήσεις.
Θέλει τόσο οι σκεπτικιστές όσο και οι πιστοί να παλέψουν με βαθιά ερωτήματα σχετικά με την ύπαρξη, το νόημα και τι συμβαίνει όταν τελειώνει η ζωή, αυτό που όλοι έχασαν. Ποια είναι λοιπόν η κρυμμένη αλήθεια που συγκλώνησε τον Τζο Ρόγκαν? Τι έφερε ορατά συναισθήματα σε έναν άνθρωπο γνωστό για την ψυχραιμία του? Δεν ήταν μια μεμονωμένη αποκάλυψη. Ήταν το βάρος όλων μαζί. Η αλήθεια ότι η δημιουργία του πάθους του Χριστού απαιτούσε από τον Γκίμψον να σταθεί ουσιαστικά μόνος του απέναντι σε μια βιομηχανία που ήθελε αυτή την ιστορία θα μένει για πάντα. Η αλήθεια ότι οι υπερφυσικά γεγονότα συνέβησαν κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων που αψηφούν κάθε λογική εξήγηση. Η αλήθεια ότι η τέχνη που δημιουργείται με γνήσια πεποίθηση μπορεί να μεταμορφώσει ζωές με τρόπους που η εμπορική ψυχαγωγία δεν θα το κάνει ποτέ. Η αλήθεια ότι η πίστη μερικές φορές απαιτεί πόνο. Ότι το να μιλάς ειλικρινά σημαίνει να ρισκάρεις όλα όσα έχεις χτίσει. Ότι ορισμένες ιστορίες δικαιολογούν οποιαδήποτε θυσία απαιτείται για να τις πεις. Αυτές οι αλήθειες διαπερνούν τον θόρυβο της κοινικής εποχής μας. Υπενθύμησαν στον Ρόγκαν και στα εκατομμύρια ακροατές του ότι η ειλικρίνεια εξακολουθεί να υπάρχει σε έναν κόσμο που κυριαρχείται από τον υπολογισμό και τη διαχείριση εικόνας, ότι οι άνθρωποι εξακολουθούν να δημιουργούν τέχνη για λόγους πέρα από το κέρδος, ότι η πεποίθηση εξακολουθεί να κινεί βουνά και ότι μερικές φορές οι πιο αμφιλεγόμενες ιστορίες είναι ακριβώς αυτές που χρειάζονται απεγνωσμένα να ακουστούν. Το ταξίδι του Γκίμψον αντιπροσωπεύει κάτι όλο και πιο σπάνιο. Μια πλήρης άρνηση συμβιβασμού. Μια άρνηση να παίξουμε με ασφάλεια, μια άρνηση να αφήσουμε τους φύλακες της βιομηχανίας να υπαγορεύσουν ποιες ιστορίες αξίζει να υποθούν και ποιες πρέπει να φημωθούν για πάντα. Το πάθος του Χριστού αναγκάζει τους θεατές να αντιμετωπίσουν άβολες πραγματικότητες σχετικά με τα βάσανα, τη θυσία και τη λύτρωση. Δεν προσφέρει εύκολες απαντήσεις ή άνετες διαβεβαιώσεις. Αντίθετα, απαιτεί να παλέψουμε με δύσκολα ερωτήματα σχετικά με την ανθρώπινη φύση, τον θεϊκό σκοπό και το τίμημα της σωτηρίας. Ερωτήματα που οι περισσότεροι ψυχαγωγικοί οργανισμοί αποφεύγουν ενεργά. Πάνω από 2 δεκαετίες μετά την κυκλοφορία της, η ταινία παραμένει διχαστική. Κάποιοι τη θεωρούν ένα απόλυτο αριστούργημα πνευματικού κινηματογράφου. Άλλοι τη θεωρούν βαθιά προβληματική. Και οι δύο οπτικές γωνίες περιέχουν στοιχεία εγκυρότητας. Η σπουδαία τέχνη προκαλεί έντονες αντιδράσεις ακριβώς επειδή αγγίζει κάτι βαθιά μέσα μας, κάτι που δεν μπορούμε εύκολα να απορρίψουμε ή να κατηγοριοποιήσουμε. Η συζήτηση μεταξύ του Γκίμψον και του Ρόγκαν αποκάλυψε επίπεδα αλήθειας που οι περισσότερες συνεντεύξεις διασημοτήτων δεν προσεγγίζουν ποτέ. Μας έδειξε ότι πίσω από κάθε αμφιλεγόμενο έργο κρύβεται μια ανθρώπινη ιστορία αγώνα θυσίας και ακλόνητης δέσμευσης στο όραμα. Μας υπενθύμησε ότι η πραγματικότητα περιέχει μυστήρια που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε πλήρως μέσα από ηλιστικά πλαίσια. Και απέδειξε ότι η αυθεντική ευαλωτότητα, ακόμη και από σκληρές και αμφιλεγόμενες προσωπικότητες, έχει γνήσια δύναμη να συγκινήσει καρδιές και να ανοίξει μυαλά. Αυτό ήταν που όλοι έχασαν από τα πάθη του Χριστού. Δεν ήταν απλώς μια ταινία. Ήταν ένας άνθρωπος που στοιχημάτιζε τα πάντα σε μια ιστορία που ο κόσμος προσπαθούσε να φημώσει και να κερδίσει. Η κρυμμένη αλήθεια δεν είναι πια κρυμμένη. Είναι εκεί για όποιον είναι πρόθυμος να κοιτάξει, να ακούσει και να αφήσει τον εαυτό του να μεταμορφωθεί από ιστορίες που πραγματικά έχουν σημασία. Ιστορίες που κοστίζουν κάτι πραγματικό. Ιστορίες που αλλάζουν τα πάντα.